Είμαστε ενέργεια, ενέργεια δονίζεται και η δόνηση ανάλογα αν είναι ψηλή ή χαμηλή είναι σε μια συγκεκριμένη συχνότητα. Ωραία. Λοιπόν, τα συναισθήματα θυμό, νεύρα, απογοήτευση, μίσος είναι πολύ χαμηλά επίπεδα. Πολύ χαμηλή δόνηση. Η ψηλή δόνηση είναι ενθουσιασμός, χαρά, ευγνωμοσύνη, αγάπη. Είναι ψηλές δονήσεις. Αυτές οι ψηλές δονήσεις δονίζονται σε μια συγκεκριμένη συχνότητα. Η δόνηση της αυθονίας είναι στη συχνότητα, σε μια πολύ ψηλή συχνότητα. Άρα όλα αυτά τα συναισθήματα που είναι σε ψηλή δόνηση βοηθάνε στο να κρατάμε ψηλά την δόνηση και τη συχνότητά μας, να είμαστε σε υψηλή συχνότητα, ώστε να μπορούμε να ελκύσουμε αυτά τα όνειρά μας που μας προκαλούν αυτά τα συναισθήματα. Ενθουσιασμό, αγάπη, ελευθερία, ηρεμία. Όλα αυτά είναι στην υψηλή δόνηση, στην υψηλή συχνότητα. Λοιπόν, άρα, πώς μπορούμε να είμαστε σε υψηλή δόνηση για να μπορούμε να ελκύσουμε τα όνειρά μας, να ελκύσουμε αυτά τα άλλα που μας προκαλούν ακόμα περισσότερη ευγνωμοσύνη, ακόμα περισσότερο ενθουσιασμό, ακόμα περισσότερη αγάπη, η ψυχική ηρεμία. Γιατί αυτό είναι απλό. Είναι να ευθυγραμμιστούμε με την ίδια συχνότητα που υπάρχουν και αυτά τα που θέλουμε, τις επιθυμίες μας. Λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό να αναγνωρίσουμε το σε ποια δόνηση σκεφτόμαστε. Πού βρισκόμαστε, τη σκέψη μας. Γι' αυτό λέμε καλό είναι να κάνουμε μια καταγραφή των σκέψεών μας, να ραδιάζουμε οτιδήποτε νιώθουμε για να μπορούμε να αναγνωρίζουμε σε ποια συχνότητα δονιζόμαστε. Λοιπόν, άρα να τρώμε σωστή διατροφή, να νιώθουμε σωστά με το σώμα μας, να μην βαραίνει το σώμα μας. Γιατί για παράδειγμα, το θυμός είναι βαρύ συναίσθημα, βαριά ενέργεια. Μας μειώνει, μας πέφτει, μας ρίχνει. Δεν μας κρατάει στα ψηλά, στις ψηλές δονήσεις που θέλουμε. Άρα, το να τρώμε σωστά, το να σκεφτόμαστε όμορφα συναισθήματα, να σκεφτόμαστε όμορφες καταστάσεις, ώστε να ανεβάζουν και να νιώθουμε όμορφα συναισθήματα, βοηθάει στο να αυξήσουμε τη δόνησή μας, να παραμένει ψηλά επίπεδα, ώστε να μπορούν να ευθυγραμμιστούν με αυτά που επιθυμούμε. Με κι άλλο ενθουσιασμό, με κι άλλη ευγνωμοσύνη, με κι άλλη χαρά. Έτσι, αυτό δεν είναι που θέλουμε να ζήσουμε. Το συναίσθημα δεν θέλουμε να ζήσουμε. Τις εμπειρίες αυτές δεν μας φέρνουν αυτά τα όμορφα συναισθήματα που επιθυμούμε. Άρα, αναζητούμε και βρίσκουμε και κάνουμε καθημερινά όλη την ώρα, σκεφτόμαστε και προσπαθούμε να μπούμε και να κάνουμε αυτές τις δράσεις που μας προκαλούν αυτά τα συναισθήματα, που είναι σε υψηλές δονήσεις. Και όλα θα ευθυγραμμιστούν, θα ελκύσει το ένα το άλλο και θα έρθει και θα δέσει. Αν έχεις κάποια απορία πάνω σε αυτό, στείλε μου ένα μήνυμα και με χαρά να το δούμε μαζί. Και να το πω λίγο πιο καλά, μήπως λίγο πιο αναλυτικά, γιατί είναι κάποια πράγματα που δεν μας τα έχουν μάθει στο σχολείο. Ωραία. Και χρειάζεται να τα διαβάσουμε, να τα βρούμε, να τα αναζητήσουμε, να ρωτήσουμε, να αναρωτηθούμε, γιατί οι απαντήσεις είναι μέσα μας. Και όλα αυτά ξέρω, τα νιώθεις κοντά σου. Και αν νιώθεις ότι κάπως μια αντίσταση δεν είναι τίποτα άλλο, όχι η ψυχή σου, είναι η πεποίθηση σου. Είναι οι πεποιθήσεις που δουλεύουν υποσυνείδητα. Η ψυχή σου θέλει όλα αυτά που ονειρεύεσαι, που σκέφτεσαι και λες. Θα ήθελα να είχα αυτό. Η ψυχή σου το θέλει αυτό. Έχεις έρθει για αυτό το λόγο. Και για να το έχεις δει στο μυαλό σου, μπορείς και να το πετύχεις.